Πού ξεβιτρώσαν όλοι αυτοί. Φωλιά έχουν. Δυστυχώς κάποιοι δεν αντέχουν μέχρι το τέλος. Έχουμε πολύ καλή ψυχολογία. Το παρτάκι θα είναι πολύ σκληρό. Μετά το περσινό πλέον δεν εμπιστεύουμε κανέναν. Δεν ξέρω τι πρόβλημα έχουν μαζί μου τα παιδιά. Εγώ έπια όσο περισσότερο μπορούσα. Έχει ο Βόλος τόσο κόσμο. Με την αφαιρετική μέθοδο το καλύτερο πάρτι. Εντάξει, πιστεύω η έλλειψη ποτίου έχει επηρεάσει πολύ την απόδοση της ομάδας. Αφού δεν πίνεις ρε αγόρι μου.